Ενωμένης Ισαΐας Ποσειδών αλέσπερον, εκνικτός ορθρίσας εκραυγαζεν, αναστήσονται οι νεκροί και γερθήσονται οι εν της μνημής και πάντες οι εν τη γη αγαλιάσονται. Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ελάστε τις αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρεσον τις ανομίες ημών. Άγιε επίσκεψη και ίεση τας ασθενείας ημών έρεκεν το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημώνο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου ως εν ουρανών και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων, δώσ' μη σήμερον, κι άφεση μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τους ωφελέτες ημών, και εμείς. Και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ότε κατήρθες προς τον θάνατον η ζωή. Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε δόξα Σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατερά Άγιε ευλόγησον. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόνου, Αγίας Αυτομητρός, Θεία δυνάμει τιμίων και ζωοποιού σταυρού,
των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων, Ιωακήμ και Άννης και πάντων των Αγίων, ελεείς και σώσει ημάν, τους αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Παρακαλούμε την αγάπη σας να βγει έξω στον καθορισμένο χρόνο, χώρο για την Ανάσταση. Φως εκ του ανεσπέρου και δοξάσαν Τε Χριστόν τον Αναστάντα εκ νεκρών Δεύτερος εκ του ανεσπέρου και δοξάσατε αυτόν ως αναστάντα εκ νεκρών. Γαλιλαίαν, εκεί αυτόν όψεστε καθώς είπεν ημίν, και εξαλθούσε τα και έφυγαν από το μνημείο, είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης, και ουδενή ουδεν είπαν, εφοβούντο γάρ. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων ίσον και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων ίσον και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων ίσον και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Αναστήτω ο Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού, και πηγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτός. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Ως εκλείπει καπνός εκλειπέτωσαν, οστήκεται κυρός από προσώπου πυρός. Χριστός
Σβήνονται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι εφραντήτωσαν. Ως ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της εκ της μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Αυτή η μέρα είναι Παναγία Σαχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι σών το κράτος και σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Φίλτατε αδελφοί και χριστιανοί, Χριστός Ανέστη. Παρακαλώ πάρα πολύ την αγάπη σας να έλθετε να εκκλησιαστείτε τώρα που είναι η μεγαλειώδη λειτουργία της Αναστάσεως, και για να σας διευκολύνουμε να μην κουραστείτε θα τελειώσουμε πρώτου προγράμματος. Εάν θα έλθετε θα αισθανθείτε μέσα σας μία βεβαιότητα, ασφάλεια και ειρήνη. Να ξέρετε όμως, αν δεν έρθετε θα σας κατηγορήσω στην Ελλάδα ότι δεν εκκλησιάζονται οι Έλληνες Σουηδοί. Δεν θα πάρουμε ούτε αυγό. Δεν θα πάρετε ούτε αυγό. Τώρα βέβαια όταν μοιράσετε στον κόσμο. Όταν μοιράσετε.